Προχώρα, έλα. Όχι, έχασα. Ξέχασα, παιδιά, να σας χαιρετήσω. Γεια σας, παιδιά, τι κάνετε? Είμαι ο Πέτρος και σήμερα είμαι στο Village. Ήρθα πριν κάτι μέρες, αλλά βαριέμαι και είπα να παίζω σήμερα όλη τη μέρα video games. Αλλά είναι βαρετό, οπότε λέω να κάνω μια βόλτα στο χωριό, να δω κιόλας και τι κάνουν και οι villagers. Οπότε πάμε. Παιδιά, σκέφτομαι μήπως να πάω να δουλέψω, επειδή μόλις ήρθε ένας villager μου είπε να πάω να μαζέψω κάτι σανό. Γι' αυτό πάω να τον βρω. Πού λέτε να είναι αυτός ο villager? Νομίζω τον βλέπω, παιδιά, πάω να τον προλάβω. Villager, θυμάσαι που μου είχες πει να μαζέψω κάτι σανό και σου είχα πει ότι είμαι κουρασμένος? Τώρα θέλω να το κάνω, μπορείς όμως να μου δώσεις ένα εργαλείο? Ναι, πάρε το εργαλείο που έχει μέσα το chest. Λοιπόν, παιδιά, το πήραμε και τώρα πάμε να μαζέψουμε το σανό για να το δώσουμε στο villager. Πόσο πολλά είναι? Καλά, οκ, θα μαζέψω. Παιδιά, όσο μαζεύω εγώ το σανό, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μία εγγραφή για να μας βοηθήσετε και να πατήσετε και το κουδουνάκι για να μην χάνετε ούτε ένα βιντεάκι. Εγώ μέχρι να το κάνετε μαζεύω τα σανό. Ωραία, αφού τα μαζέψαμε, πάμε να τα δώσουμε στο villager. Villager, τα μάζεψα. Να, villager, πάρτα. Τώρα αφού τα μάζεψα, θέλω να μου δώσεις κάτι για αντάλλαγμα. Ναι, πάρε αυτό που έχω μέσα στο chest. Παιδιά, 21 emeralds, wow. Εντάξει villager, τώρα φεύγω, ευχαριστώ για τα emeralds. Λοιπόν παιδιά, αφού πήραμε τα emeralds, πάω σπίτι για να ξεκουραστώ και να φάω τίποτα. Παιδιά, όμως λέω να ξανακάνω δουλειά από αυτό το villager για να μου ξαναδώσει Τι είναι αυτό, παιδιά? Γιατί είναι αυτός ο τείχος, τι τον είχα ξανά? Παιδιά, αλλά δεν είναι τίποτα των villagers. Πάω να το ρωτήσω. Villager, δικός σας είναι αυτός ο μεγάλος τείχος? Όχι, και εμείς τον είχαμε δει από το πρωί. Πήγαινε να δεις, Πέτρο, τι είναι, γρήγορα. Καλά, πάω να δω. Παιδιά, τι λέτε να είναι αυτός ο τείχος? Άνοιξε την πόρτα. Άνοιξε. Παιδιά, τι είναι αυτό? Wow, τι είναι αυτό, παιδιά? Τελικά, παιδιά, αυτό δεν ήταν το villager. Οπότε φοβάμαι λίγο, να σας πω την αλήθεια. Αλλά μπορεί να μου κάνουν και πλάκα οι villagers. Έχει εδώ ένα βιβλίο, πάμε να δείξουμε εδώ αυτό για να το πάρουμε. Το άνοιξα για το βιβλίο, τι λέει? Κανόνες. Υπάρχουν 3 δωμάτια, 2 καλά και ένα όχι τόσο καλό. Επιπλέον σε κάθε δωμάτιο, εκτός από ένα, υπάρχει και από ένα δώρο. Μάλλον στο κακό δεν υπάρχει δώρο. Παιδιά, λέτε να φύγω, παιδιά, φοβάμαι. Παιδιά, εγώ λέω να φεύγω, παιδιά. Παιδιά, δεν είναι η πόρτα. Παιδιά, τι έγινε? Δεν ανοίγει η πόρτα. Μάλλον πρέπει να πατήσω αυτό για να μπω στο παιχνίδι. Θα το πατήσω. Παιδιά, αν κάνετε like και εγγραφή, το πατάω. Σε 5 δευτερόλεπτα. 5, 4, 3, 2, 1. Κάνατε! Το πατάω! Παιδιά, που με έβγαλε. Τι είναι αυτά τα δωμάτια? Παιδιά, για αυτά τα 3 δωμάτια έλεγε. Που λέτε να πάω πρώτα? Παιδιά, λέτε να μην πάω καθόλου. Παιδιά, φεύγω. Αν δεν έχει πουθενά έξω, θα το σπάσω. Παιδιά, δεν σπάει. Παιδιά, δεν σπάει με τίποτα, παιδιά. Θα το δοκιμάσω. Παιδιά, εντάξει, δεν πειράζει. Σιγά, δηλαδή, τι θα είναι τώρα? Απλά μου είπαν ότι έχει και δώρο αφού. Και παιδιά, θα πάω πρώτα στην κίτρινη πόρτα, ελπίζω να είναι κακιά. Wow, παιδιά! Τι είναι αυτά εδώ όλα? Παιδιά, το ήξερα ότι δεν θα είναι τόσο κακό. Οκ, έχει εδώ τηλεόραση.
παιδιά, χάρηκα τώρα. Οκ, λοιπόν, διαλέω να τα δω όλα. Ένα προς ένα όμως. Εδώ πέρα έχει μπισκότα, πάλι μπισκότα, εδώ πάλι μπισκότα με χρωματιστά. Αυτό θα πάρω. Και αυτό θα πάρω. Και αυτά δεν μπορώ, δεν θα πάρω. Δεν θα πάρω. Δεν μπορώ, είναι βαριά. Λοιπόν, να πάρω και αυτό το μπολ. Το βάλω, το σκαφίσω, τι δεν κάνω. Αυτό ήταν το μπολ για μπισκότα, τέλος πάντων. Εδώ έχουμε μια κιθάρα απ' έξω. Εδώ drums. Εδώ έχουμε λουλούδια, εδώ κάδους. Όλα από μέσα μπορώ. Εδώ έχουμε για να κάτσουμε καρέκλες. Την έσπασα. Εδώ έχουμε κρεβάτι. Εδώ έχουμε, wow, μπανιέρα παιδιά. Ωραία. Εδώ τουαλέτα. Ναι, τέλος πάντων. Εδώ έχουμε βρύση. Wow, παιδιά. Εδώ έχουμε ψηλέ. Οκ, θα τα πάρω μετά. Παιδιά, όμως έλεγα ότι σε κάθε δωμάτιο υπάρχει ένα δώρο. Δεν βλέπω κάτω δώρο τώρα. Δεν τι έχουμε. Αυτοκίνητα, παιδιά. Χαλασμένα, τέλος πάντων. Θα προσπαθήσω να τα πάρω μετά στο τέλος. Θα τα βάλω στο τέλος. Να το κάνω το μοντέλο. Εδώ πολλά κινητά, παιδιά. Θα πάρω κινητά, θα πάρω. Και ορτιζάκια για τα πάντα, τα πάρω. Wow, τέλεια παιδιά στο δωμάτιο. Τέλος πάντων. Αυτό τι λέει? Λέει να μην πατήσω το κουμπί. Εγώ έχω έρθει εδώ πέρα για να το διακινδυνεύσω. Λέω να το πατήσω. Δεν έχω να χάσω κάτι τώρα. Εγώ να το πατήσω, παιδιά. 3, 2, 1, το πάτησα. Παιδιά, ρίξα αυτό το πράγμα. Τι είναι αυτό? Παιδιά, τι είναι αυτό? Your present. Your present λέει σε αυτό, παιδιά. Wow. Να κλείσουμε το καπό. Εδώ έχει ένα αμάξι, παιδιά. Αυτό θα πάρω σίγουρα μετά. Τέλος πάντων, να κλείσω κιόλας για να μην το πάρει κανείς. Wow, παιδιά, βάρκες εδώ. Τελικά δεν ήταν κακό, το είχα βάλει πύλη σε αυτό το πράγμα. Παιδιά, το δώρο, το πάρω μετά όμως. Τώρα όμως πάμε στο δεύτερο δωμάτιο, στο πορτοκαλί νομίζω ήταν. Για να δούμε και εκεί πέρα αν είναι το καλό δωμάτιο ή αν είναι το κακό. Αλλά εγώ πιστεύω ότι είναι το κόκκινο το κακό. Επειδή, δεν ξέρω, μου φαίνεται το κόκκινο, επειδή το κόκκινο δεν είναι χρώμα, καταλάβατε, κακό κάπως. Όχι κακό, πώς το πω, τέλος πάντων. Εγώ το κόκκινο λέω, εντάξει, πιστεύω δεν είναι τώρα. Wow, παιδιά, εδώ έχω βιβλία, πολλά πράγματα, παιδιά, πολλά. Εδώ έχουμε τηλεόραση, παιδιά, θα την πάρω τη τηλεόραση. Θα την πάρω, δεν έχω στο σπίτι μου στο village και πρέπει να την πάρω, την πήρα. Θα βάλω τα πράγματα μου εδώ για να έχω κιόλας και να κλέψω κιόλας. Wow, παιδιά, χειριστήριο. Παιδιά, εντάξει, και αυτό το πάρω. Να πέσω στο υπολογιστή, επειδή δεν είχα. Πάρω και την κιθάρα. Πάρω και τα αρκουδάκια εδώ. Wow, παιδιά, εντάξει. Να μην κλέψω άλλο, γιατί θα καταλάβουν ότι έχω κλέψει. Εντάξει, τόσα έφερα. Πάρω και τα δώρα, εντάξει, στα δικά μου παιδιά. Δεν πήραν αυτά τα δώρα. Δεν πιστεύω. Αλλά τέλος πάντων. Υπολογιστή, παιδιά. Wow, παιδιά, και αυτό το πάρω. Το στο βίντεο δεν έχω καλό. Έχω. Τώρα καταλάβατε. Δεν έχω δύσκολα. Πάρω και το PC. Τέλειο, παιδιά, τέλειο. Το φαγητό, εγώ θα φάω. Εγώ λέω να φάω. Ναι, θα φάω. Θα το βάλω εδώ αυτό, επειδή δεν μπορούσα να κάτσω. Κοτόπουλο, wow, παιδιά, θα βάλω το κράτο τώρα. Ναι, θα βάλω τώρα όπως θα είναι. Σωστά το έβαλα. Εντάξει, wow, μπορώ εδώ να κινηθώ. Εδώ έχω κομμωδίνο και άλλο κομμωδίνο. Τέλειο. Εδώ πέρα έχουμε τηλέφωνο. Θα το πάρω και αυτό. Θα βάλω για το village για θα το βάλω στο σπίτι του δήμαρχου. Επειδή τις προάλλες
Έκλεψε και ο δήμαρχος το σπίτι του Σταύρου και εντάξει, τέλος πάντων, παλώνει εδώ πολλά πράγματα. Αλλά δεν έχω βρει το δώρο, πού λέγανε τώρα, ήταν πίσω από τον τοίχο, δεν σπάει ο τοίχος, παιδιά, εδώ στην τουαλέτα. Παιδιά, ψάξω από τον τοίχο, δεν γίνεται, μάλλον στον τοίχο κάπου, θα είναι όπως πριν, δεν γίνεται. Παιδιά, τι είναι αυτό, παιδιά, κάτι άνοιξε. Wow, παιδιά, τι έχει εδώ. Παιδιά, τα παίρνω, τα βάζω. Παιδιά, σήμερα έγινα πλούσιος. Σήμερα έγινα πλούσιος. Wow, παιδιά, πάω στο τελευταίο δωμάτιο. Μετά να μου θυμίσετε να πάω να πάρω από το κίτρινο δωμάτιο το δώρο δωμάτιο. Τέλειο. Παιδιά, σοκότερο, παιδιά. Παιδιά, αυτό τελικά είναι το χειρότερο. Παιδιά. Τι αυτό, παιδιά. Φεύγω. Παιδιά, όχι. Δεν μπορώ, εντάξει. Έχει μια πόρτα εδώ. Δεν μπορώ, δεν ανοίγει. Μήπως έχει τίποτα εδώ να το ανοίξω. Για να ψάξω. Εδώ, όχι. Είναι τσεκούρι, οκ. Παιδιά, εντάξει, μια χαρά. Πώς το βρήκα τόσο γρήγορα. Λοιπόν, παιδιά, γιατί... Εντάξει, πιστεύω τα αίματα δεν είναι ψεύτικα. Θα σώσω την πόρτα. Βάου. Παιδιά, τι είναι αυτό. Παιδιά, στο βίντεο τρομακτικό σπίτι δεν άντεξα. Τώρα θα προσπαθήσω να αντέξω. Παιδιά. Παιδιά, τι είναι αυτό. Παιδιά, τι είναι αυτό εδώ. Μηχανή για popcorn, εντάξει, κάτι καλά. Γιατί είναι αυτό. Πεθαμένος, πιστεύω αυτή να μην είναι αληθινή. Εντάξει, οκ. Αυτό τι είναι. Φάντασμα είναι αυτό. Αυτό εδώ σχηματίζει σταυρό, παιδιά, αυτό. Και αυτό είναι κάτω από το... Αυτό πραγματικό είναι κάτω από το χώμα, πραγματικά. Αυτό τι είναι. Τάφι είναι αυτό. Για μακριά. Εδώ πέρα έχει για να κάθεσαι. Για να κάτσω λίγο. Μπορείς να δουλεύει. Εδώ ραδιόφωνο. Όχι. Τίποτα. Παιδιά, τι είναι αυτά. Οκ. Έχουμε όλα αυτά και εδώ πέρα έχουμε έναν τάφο μόρ που λέει warning, απαγορεύεται αυστηρά η είσοδος. Γιατί? Παιδιά, έχει τώρα stop. Εντάξει, δεν μπορώ να περάσω. Παιδιά, έχω το σεκούρι να το σπάσω. Παιδιά, σπάει κιόλας. Παιδιά, το σπάσα. Παιδιά, τι έχει εδώ αίμα. Παιδιά, κάπου πέρα, παιδιά. Ένα χαρτί. Θα πρέπει να μείνετε σε αυτό το σπίτι αυτό το βράδυ. Το βράδυ μπορεί να τρέχει βρύση, αλλά μην δίνετε σημασία. Για κανέναν λόγο μην ανοίξετε την πόρτα που είναι στα αριστερά σας. Μεγάλο χαρτί, εντάξει. Ποια πόρτα αυτή? Και δεν θα ανοίξω, δεν θα το διακινδυνεύσω. Γιατί σπίτι είναι αυτό. Μου λέει ότι πρέπει να κάτσω εδώ αυτό το βράδυ για μία μέρα, αλλιώς δεν μπορώ να φύγω, παιδιά. Εντάξει, παιδιά, θα κάτσω, αλλιώς θα κάτσω για πάντα εδώ. Δεν θέλω, οπότε θα κάτσω εδώ για μία μέρα, εντάξει. Έχει καλά πράγματα, εδώ πέρα έχει κρεβάτι, κομμωδίνα, έχει και κουζίνα, τα πάντα έχει, οπότε εντάξει, θα κάτσω. Για μία μέρα τι μπορεί να γίνει, αλλά μου έλεγε ότι μπορεί να τρέχει βρύση. Πώς γίνεται να τρέχει βρύση, μόνο να κάποιος την ανοίξει. Εντάξει, παιδιά, τέλος πάντων. Παιδιά, τι είναι αυτά τα μάτια. Παιδιά, δεν είναι διακόσμηση, μάλλον διακόσμηση, εντάξει, δεν φοβάμαι. Και λέω να μην ανοίξει πόρτα αυτή για να μην το διακινδυνεύσω, οπότε... Εντάξει, εδώ έχουμε ντουλάπες. Εδώ έχουμε και άλλες ντουλάπες, εδώ έχουμε σφυρτάρια με έγγραφα. Εδώ πίνακες, όχι τον έβγαλε, κατά λάθος.
Και εδώ έχουμε κι άλλο ένα πίνακα, εδώ έχουμε άλλες. Πάλι για δικό σου είναι, για δικό. Εδώ πέρα έχουμε αυτό εδώ, που δεν ξέρω τώρα που πήγε. Παιδιά, επειδή έχει πάει και λίγο αργά, νομίζω λέω να πάω να ξαπλώσω. Και θα ξαπλώσω, παιδιά. Παιδιά, ευρύσει. Τι ώρα είναι 12. Παιδιά, πάμε να τελειώσουμε. Γιατί ακούγεται ευρύσει? Την έκλεισα. Πάω να ξεγλυθώ. A few moments later. Πάλι βρύσει. Τι έγινε? Τι ακούγεται ευρύσει? Γιατί? Την έκλεισα. Και... πάλι βρύσει. Παιδιά, στο σπάσω αυτό. Για να μην ξανακούσει τώρα. Και το έσπασα και θα το πετάξω εδώ μέσα. Και το πέταξε και τώρα δεν θα ακουστεί. Και... τι φασάρι είναι αυτή από την πόρτα αυτή? Αυτή δεν έχει πηγαίνει από τη βρύση. Άκουσα να ακουστεί, θα κάνω τι γίνεται. Σταματήστε! Σταματήστε! Τι να κάνω εδώ? Τι γίνεται εδώ? Δεν ανοίγει κιόλας.